Ο πολύ λέμαργος λύκος που έφαγε το δάσος. Έφαγε με δόντια μυτερά τα γατάκια, τις καμήλες, τα ξυλάκια, τα πουλάκια και τις πάπιας τα παπάκια και με μεγάλη βουλημία τους καταράχτες, τα γουρούνια και του δάσους τα ζουζούνια. Και πράγμα που δεν πρέπει, δεν άφησε ούτε χορτάρι, ούτε ένα ελάφι και έμεινε ευθύς σε ένα ξερό τόπο, ο δυστυχής. «Τα χάψα όλα», είπε, «μια κι έξω. Ώρα τώρα να χωνέψω τα βράχια, τα σκιουράκια και τα δύστιχα καβουράκια». Είδε τότε να έρχονται από μακριά, με δίμετρα ντουφέκια και σκυγιά, 6-7 κυνηγοί. «Αχ», σκέφτηκε, «τι συμφόρα. Έρχονται να με σκοτώσουν, να με κάνουν μπριζόλες και γυαλιστερές μποτούλες. Τι της ήθελα της. Τι τρομάρα, τι τρεμούλα. Αχ, μανούλα μου, γλυκιά μανούλα. Πού να πάει, πού, ούτε δέντρο να σκαρφαλώσει, ούτε σπήλαιο για να τρυπώσει. Αχ, φώναξε, τι φρίκι. Έφαγα το δάσος που με έκρυβε. Δεν αφήσα ούτε φύλλο. Ήτανε μεγάλο λάθος να φάω και το τελευταίο θάμνο. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Προτού με κάνουν λιώμα, πρέπει αυτή η ερημιά να ξαναπρασινίσει», είπε ο λύκος πτώμα και άνοιξε το στόμα και βγήκαν τα γρήμια και τα κατοικίδια, τα κουνούπια και άλλα από τα ίδια, οι τουλίπες και οι γήπες, οι χερώνες, τα ζωάκια και του ποταμού τα φιδάκια. Έκανε ο λύκος ένα πηδηματάκι στο δεντράκι, χώθηκε, κρύφτηκε και σώθηκε. Και από τότε του κόπηκε η λεμαργία και τρώει ακόμα και τα μυρμήγκια ένα-ένα.